Harlem River, talk to me. Tell me what you think about Harlem River. I'm in love, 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 all because of you. Χαριτάκη, ποια είναι η σχέση σου με τον ποταμό ΑΟ? Εγώ μεγάλωσα εδώ στην Κόνιτσα, από εδώ είναι η καταγωγή μου, οπότε όταν ήμουν παιδί κάθε μέρα τα καλοκαίρια κατεβαίναμε στο ποτάμι. Όχι μόνο για μπάνιο, αλλά έτσι και για διασκέδαση, για παιχνίδι. Δηλαδή τα βράχια, ό,τι είναι εδώ στο ποτάμι, τα έχω κουμπίσει με τα χέρια μου και έχω έτσι μια μεγάλη οικειότητα. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι η ψυχή των ανθρώπων της πόλης Κόνιτσας, όπως και η δικιά μου ψυχή το ποτάμι. Γιατί πιστεύεις ότι ο ποταμός ΑΟΣ έχει λιγότερο νερό? Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τις πρώτες δεκαετίες μετά τον πόλεμο, είχε κατασκευαστεί ένα αρδευτικό φράγμα, το οποίο λειτουργεί και σήμερα, και έτσι ένα μέρος του νερού, που είναι μια σημαντική ποσότητα, μεταφέρεται μέσα από ένα κανάλι από αυτή την πλευρά και πηγαίνει να αρδεύσει τον κάμπο της Κόνιτσας. Αυτό οδήγησε μεν στη μείωση της παροχής, αλλά όχι σε έναν τρομακτικό βαθμό. Το ποτάμι συνέχιζε να είναι λειτουργικό, συνέχιζε να υπάρχει νερό, να παίζει τον οικολογικό του ρόλο του ποτάμι κανονικά. Ωστόσο όμως στη δεκαετία του 80 άρχισε να κατασκευάζεται ένα μεγάλο υδροηλεκτρικό έργο στις πηγές του ποταμού, στις κύριες πηγές που βρίσκονται κοντά στο Μέτσοβο, στο οροπέδιο των Πολιτσών. Το έργο αυτό ολοκληρώθηκε το 1988 και το νερό δεν συνέχιζε στην υδρολογική λεκάνη του ποταμού ΑΟ πλέον, διότι το φράγμα ήταν φράγμα εκτροπής και έτσι από τότε το νερό κατευθύνεται στην υδρολογική λεκάνη του ποταμού Αράχτο από την άλλη μεριά, με αποτέλεσμα να μειωθεί αισθητά η παροχή του ποταμού από τότε. Σίγουρα το 1/3 του ποταμού δεν υπάρχει πλέον. Δηλαδή ο ποταμός δεν τροφοδοτείται πλέον από τον ΑΟ, το λέμε ΑΟΣ, αλλά είναι τα παράπλευρα ρέματα. Είναι το αρκοδόρημα της Βαλιακάλντας, είναι το σαμαρινιώτικο και διστρατιώτικο ρέμα, είναι ο ποταμός Ρεσενίτης, είναι παράπλευρα ρέματα που υπάρχουν στην κήτη του ποταμού, αλλά εν τούτης μας κάνουν αυτό που έχουμε σήμερα ως ΑΟ. Πότε ξεκίνησαν οι πρώτες ανησυχίες από τις επιπτώσεις της εκτροπής των νερών του ποταμού σε άλλη υδρολογική λεκάνη? Θα έλεγα ότι ενώ το έργο της εκτροπής των κύριων πηγών του ΑΟ ήταν σε εξέλιξη, κανείς κατά μήκος όλης της λεκάνης του ποταμού δεν γνώριζε τίποτα γι' αυτό ή είχαν πάρει την υπόσχεση ότι αυτή η εκτροπή δεν θα έχει και καμιά σημαντική επίπτωση στο οικοσύστημα του ποταμού και έτσι όλοι ήταν εφησυχασμένοι. Και κάποια στιγμή εμφανίστηκε ένας Γερμανός, Βαβαρός, ο Γιώζεφ Σέχνερ, ο οποίος είναι ένας από τους καλύτερους και κορυφαίους καγιάκερ της Ευρώπης. Ο Γιώζεφ Σέχνερ κατέβηκε τον ποταμό ΑΟ με καγιάκ το 1976. Ήταν η πρώτη φορά που έγινε η κατάβαση του ποταμού με καγιάκ. Και τη δεύτερη φορά που διοργάνωσε μια αποστολή που ήταν το 1979, αν θυμάμαι καλά, είχε υπάρξει μια συνεννόηση όμως τότε με το Δήμο της Κόνιτσας και κατεβήκαμε όλος ο κόσμος εδώ που είμαστε τώρα στο ποτάμι, εκατοντάδες κόσμου, για να υποδεχτούμε τους Γερμανούς που θα κατέβαιναν με τα καγιάκ. Και πραγματικά όπως καθόμαστε εδώ εμφανίστηκαν στο βάθος του ποταμού πίσω από τη γέφυρα 4-5 ήταν καγιάκ, έτσι με χρωματιστά καγιάκ. Πρώτη φορά βλέπαμε εμείς τέτοιο πράγμα, ούτε υπήρχε αυτό που λένε τώρα καγιάκ, ράφτινγκ και όλοι τα ξέρουν, κανείς δεν ήξερε τίποτα τότε. Και στη συνέχεια πήγαμε στην πλατεία, υπήρχε ένας κινηματογράφος τότε που λειτουργούσε ακόμα και το βράδυ μόλις νύχτωσε, όλος ο κόσμος μέσα στην αίθουσα αυτή, έγινε μια παρουσίαση μιας ταινίας. Αυτός είναι ο ΑΟΣ. Ένα από τα πιο όμορφα ποτάμια και η φημισμένη χαράδρα του, ένα από τα πιο παρθένα μέρη της Ευρώπης. Ας ακούσουμε όμως τις απόψεις του Joseph Schechner, που επισκέπτεται την περιοχή από χρόνια. Mein Name ist Joseph Schechner. Wir kommen aus der Bundesrepublik Deutschland und wir sind den AOs von Vovusa bis... Λέγομαι Joseph Schechner. Έρχομαι από τη Δυτική Γερμανία και κάνω τη διαδρομή του ΑΟ από τη Βοβούσα.
Ο ΑΟΣ είναι το ωραιότερο ποτάμι της Ευρώπης για την ομορφιά, τα τοπία και τη γραφικότητά του στα περάσματα. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να γίνει εθνικός δρυμός, μαζί με το Βοηδομάτι. Είναι η 5η φορά που κάνω τη διαδρομή ΑΟ και ελπίζω ότι θα μπορέσω να την κάνω κι άλλες πολλές φορές. Τι θα ήταν η Ευρώπη χωρίς την Ελλάδα? Τι θα ήταν η Ελλάδα χωρίς τις Μυκήνες, τους Δελφούς, την Ολυμπία, την Ακρόπολη? Τι θα ήταν η Ελλάδα όμως χωρίς τον ΑΟ? Είναι ο μαγευτικότερος ποταμός της Ευρώπης και πρέπει όλοι να τον φυλάξουμε και να τον διασώσουμε για τις επόμενες γενιές. Αυτό το οποίο το συντάραξε όμως κατεβαίνοντας στον ποταμό ΑΟ, το θυμάμαι μετά στις συζητήσεις που κάναμε, όταν μεγάλωσα βέβαια εγώ, ήταν ότι ο ποταμός ΑΟΣ και ένας ποταμός στη Γαλλία που δεν θυμάμαι το όνομα του ποταμού, είναι οι δύο κορυφαίοι ποταμοί από όλα τα ποτάμια τα οποία έχει κατεφανταστεί τώρα 400 ποτάμια στην Ευρώπη και στην Ασία. Θεωρούσε τότε που κουβεντιάζαμε και υποθέτω και τώρα ότι αυτά τα δύο ποτάμια αξίζουν και πρέπει να προστατευτούν όπως είναι και να μην καταστραφούν από φράγματα και ειδικά από εκτροπές των ποταμών. Αυτός ήταν και ο λόγος που διοργανώθηκε αυτή η εκδήλωση με πρωτοβολία δικιά του, προφανώς θα έχει επικοινωνήσει με τις αρχές εδώ του τόπου και ο σκοπός ήταν να ευαισθητοποιηθεί η κοινή γνώμη και ο κόσμος της Κόνιτσας έτσι ώστε να αγωνιστούν για την προστασία του ποταμού. Είχε αρχίσει ο σχεδιασμός εκείνη την περίοδο, δεν είχε ολοκληρωθεί το φράγμα και γνώριζε ότι θα γίνει αυτό το φράγμα και κάποια στιγμή δεν θα υπάρχει νερό στο ποτάμι. Και πραγματικά κάποια στιγμή, νομίζω ήταν το 1988, πλέον εδώ δεν υπήρχε καθόλου νερό το καλοκαίρι. Ήταν Αύγουστος νομίζω και κατεβήκαμε εμείς στο ποτάμι για να παίξουμε συνήθως και δεν υπήρχε νερό. Γιατί είχε κλείσει το φράγμα για να γεμίσει η λίμνη που σχηματίστηκε μετά με νερό και το υπόλοιπο νερό όσο έμεινε πήγαινε στο αρδευτικό κανάλι. Και μάλιστα εδώ ήταν ένα ουραιάκι με μερικά βατράχια, ένα τίποτα δηλαδή. Και τότε πραγματικά άρχισε ο κόσμος να σκέφτεται, είχε δίκιο ο Γιώζεφ, ο οποίος φώναζε από τότε. Και με τον Γιώζεφ αρχίσαμε να κατεβαίνουμε τα ποτάμια εκείνη την περίοδο τότε που ήρθα, κατευθείαν την άλλη μέρα, εδώ στο καγιάκ μέσα πάμε. Κατεβήκαμε το Βοηδομάτι, τον ΝΑΟ, πήγαμε και λίγο προς τα κάτω, προς τη Βρυτανία, προς τα εκεί. Και διατηρήσαμε τη σχέση για αρκετά χρόνια, ακόμα και σήμερα. Αλλά θέλω να πω ότι ήταν ένας άνθρωπος που... Σε έμαθε καγιάκ. Ναι, ένα αυτό, αλλά νομίζω μου εμφύσισε και αυτή την αγάπη για το ποτάμι. Πολύ σημαντικό. Και τη φύση που το σκοπός είναι να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο, ο οποίος κατοικεί και μένει εκεί, ίσως όχι κατευθείαν, δηλαδή στην περίπτωση αυτή μέσω του αθλήματος. Οπότε αν ο άλλος αγαπήσει το άθλημα, είναι πολύ εύκολο να καταλάβει μετά ότι αν δεν υπάρχει το νερό, δεν θα μπορεί να κάνει το άθλημά του και έτσι να αγωνιστεί για την προστασία του ποταμού. Ασχολείσαι με τα ποτάμια και με ποιο τρόπο? Ήμουν άνθρωπος του βουνού και καθόλου του νερού. Το 1994 ήρθα στην Κόνιτσα για πρώτη φορά για να δω με τον κολλητό μου φίλο το ανάγλυφο του Σμόλικα, ώστε να το κάνουμε το χειμώνα με ορειβατικό σκι. Και επειδή είχαμε μια εβδομάδα άδεια, καθίσαμε εδώ και κάναμε την περιβόητη σχολή καγιάκ άγριων νερών του Συλλόγου Πράξης. Ήταν μια διαφορετική δραστηριότητα. Αυτή τη χρονιά λοιπόν το 1994 ξεκίνησα στο καγιάκ και κόλλησα στο καγιάκ. Από τότε ασχολείσαι συστηματικά με το νερό? Από το 1994 και μετά είμαι στο νερό, καγιάκ, ράφτινγκ, κάνιονινγκ, διασώσεις ορμητικών νερών και πλημμυρικών καταστάσεων, τεχνική διάσωση και πρώτες βοήθειες στο νερό. Έχει σημασία, πιστεύεις, να παραμείνει ο ποταμός ΑΟΣ ελεύθερος? Θεωρώ ότι πρέπει, και δεν είναι θέμα σημασίας, πρέπει να είναι ελεύθερος, γιατί είναι ένα μέρος ιδιαίτερο, το οποίο είναι ένα από τα 10 καλύτερα ποτάμια στην Ευρώπη, όπου άνθρωποι από όλη την Ευρώπη αλλά και από άλλες υπήρους έρχονται την περίοδο της Άνοιξης για να το κατέβουν. Αλλά πέραν τούτου είναι ένα ποτάμι στο οποίο γίνονται πάρα πολλές υπαίθριες δραστηριότητες, οι οποίες
Αν δεν είναι το ποτάμι ελεύθερο, θα σταματήσουν να υπάρχουν. Τόνια, υπάρχει ζωή γύρω από τον ναό? Ο ΑΟΣ είναι κατάμεστος από ζωή, τόσο μέσα στο νερό του, όσο και περιφερικά του ποταμού. Φιλοξενούνται πάρα πολλά είδη ψαριών, ενώ τριγύρω από το ποτάμι δημιουργούνται πάρα πολλοί βιότοποι, πάρα πολύ μικροί χώροι που είναι σημαντικοί για είδη όπως είναι η αρκούδα, είναι ο λύκος, η βύδρα. Έχει γενικά μια μεγάλη ποικιλία ενδιαιτημάτων που είναι σημαντικά για τη διατήρηση πολλών ειδών στη χώρα μας. Πώς δουλέψατε για να φτάσετε σε αυτά τα συμπεράσματα? Στα πλαίσια της υλοποίησης του προγράμματος Saving Europe's Last Free-Flowing Wild River πραγματοποίησαμε κάποιες έρευνες για τη βιοποικιλότητα της περιοχής. Συγκεκριμένα, την πρώτη χρονιά συνεργαστήκαμε με το Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων και κάναμε μία μελέτη για την ιχθυοπανίδα της περιοχής. Έτσι είχαμε κάποιους ιχθυολόγους έμπειρους που μπήκαν μέσα στο ποτάμι, έκαναν δειγματοληψίες, βρήκανε 10 είδη ψαριών, εκ των οποίων τα 4 είναι προστατευόμενα είδη. Την επόμενη χρονιά ασχοληθήκαμε με μια άλλη ομάδα ειδών. Η πρώτη ομάδα είναι τα οδοντόγναθα και η δεύτερη ομάδα είναι τα μεγάλα θηλαστικά. Τα οδοντόγναθα είναι οι λιβελούλες, αυτά τα ελικοπτεράκια που λέμε. Και είναι είδη τα οποία εξαρτώνται πάρα πολύ από την ροή των υδάτων. Βρίσκονται σε πάρα πολλά υγροτοπικά ενδιαιτήματα. Χρειάζονται μικρές λιμνούλες, στάσιμα νερά, χρειάζονται ρέματα. Μία ποικιλία από αυτά που έχει να προσφέρει ο ποταμός. Τα μεγάλα θηλαστικά τα μελετήσαμε με τη βοήθεια αυτόματων υπέρυθρων καμερών και στην ουσία τοποθετήσαμε αυτές τις κάμερες σε κομβικά σημεία κατά μήκος της λεκάνης απορροής του ΑΟ και είδαμε ότι υπάρχει αρκούδα, ότι υπάρχει λύκος, ότι υπάρχουν μεγάλα οπλιφόρα όπως το ζαρκάδι και το αγριογούρουνο και μάλιστα καταγράψαμε και αναπαραγωγή αυτών των ειδών σε πολλές από αυτές τις περιοχές. Και χρησιμοποιείτε μόνο κάμερες ή χρησιμοποιείτε και άλλα μέσα? Ανάλογα το είδος. Υπάρχουν κάποια είδη που για να τα εχμαλωτήσεις εντός εισαγωγικών, για να τα καταγράψεις, χρειάζεσαι υπέρυθρες κάμερες. Τα οδοντόγναθα χρειάζεται να κάνεις συλλογή με απόχη και φωτογράφηση. Είναι αυτές οι δύο οι μέθοδοι. Για την ιχθυοπανίδα οι επιστήμονες μας μπήκαν μέσα στο ποτάμι και με τη μέθοδο της ηλεκτραλίας δέσμευσαν κάποια ψάρια και στη συνέχεια τα μελέτησαν. Αν γινόταν κάποιο φράγμα, ποια θα ήταν η επίδραση στη βιοποικιλότητα εδώ στη γύρω περιοχή? Ένα ποτάμι όταν ρέει ελεύθερο δημιουργεί μια ποικιλομορφία βιοτόπων, δηλαδή μια ποικιλομορφία μερών στα οποία μπορούν να ευδοκιμήσουν διάφορα είδη. Εάν κατασκευαστεί ένα φράγμα, τότε σταματάει αυτή η φυσική ροή, πάβουν να υφίστανται όλα αυτά τα διαφορετικά μικροενδιαιτήματα και στην ουσία χάνουμε όλη αυτή την ποικιλία και την ποικιλότητα που χρειαζόμαστε για να έχουμε έναν καλό αριθμό από όλα τα είδη. Ποια είναι η παρούσα κατάσταση του ποταμού? Η παρούσα κατάσταση του ποταμού θεωρείται καλή. Αν εξαιρέσουμε βέβαια την παρουσία στις πηγές του ποταμού, στις πηγές του ΑΟ, ενός φράγματος που έχει δημιουργήσει την τεχνητή λίμνη. Υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί πέρα, καθώς δεν υπάρχει αυτό που λέμε η οικολογική παροχή. Θα έπρεπε δηλαδή το φράγμα των πηγών ΑΟ να επιτρέπει ένα κομμάτι νερού να επιστρέφει πίσω στο ποτάμι. Κατά τα άλλα, από το Αρκουδόρεμα και κάτω η κατάστασή του κρίνεται πολύ καλή και ελπίζουμε να παραμείνει έτσι.
την πυρηνοπεριβαλλοντική εδώ στην περιοχή του ΑΟ? Βεβαίως και γίνονται. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε λάβει μέρος σε ένα πρόγραμμα στο Saving Europe's Last Free Flowing Wild River και πέρα από μελέτες που διεξάγουμε για τη βιοποικιλότητα, για τη μεταφορά ειζήματος, για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, κάνουμε και διάφορες δράσεις ευαισθητοποίησης του κοινού για τα θέματα των φραγμάτων. Και αυτή την περίοδο τρέχουμε ένα πρόγραμμα κατά το οποίο προσπαθούμε να χαρτογραφήσουμε όλα τα σχεδιαζόμενα φράγματα. Γιατί αυτή την περίοδο σχεδιάζονται περίπου 62 φράγματα σε όλη τη λεκάνη απορροής του ΑΟ, τόσο στον ΑΟ όσο και στο Σαραντάπορο και κάποια στο Βοηδομάτι. Οπότε θέλουμε να δούμε πόσα από αυτά σχεδιάζονται, σε τι στάδιο βρίσκονται και αν πληρούν τους περιβαλλοντικούς όρους. Αλέξη, η δημιουργία ενός φράγματος, εκτός από τις επιπτώσεις που έχει στο περιβάλλον, επηρεάζει και τους ανθρώπους και τις τοπικές κοινωνίες? Θα απαντούσαμε καταφατικά σε αυτή την ερώτηση. Ένα φράγμα, πέρα από τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει στο περιβάλλον, σίγουρα επιδρά στον άνθρωπο, επιδρά στις δραστηριότητες που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Ένας χώρος που θα κατακλειστεί θα οδηγήσει κάποιους ανθρώπους να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ένα δέσιμο συγκεκριμένο με το χώρο. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και οι μνήμες των ανθρώπων που συνδέονται με το χώρο. Η ίδια η κοινότητα, ας το πούμε, που θα δει το χωριό της να κατακλείζεται, με έναν τρόπο χάνει αυτό που λέμε τη συλλογική μνήμη της, αλλά και την ατομική ο καθένας από αυτούς. Με βάση όλα αυτά που μας λες, μπορεί να επηρεαστεί και η δουλειά κάποιου? Ναι, σίγουρα μπορεί να επηρεαστεί η δουλειά κάποιου. Νομίζω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που μπορούμε να σκεφτούμε είναι οι κτηνοτρόφοι γύρω από μια περιοχή που θα κατακλειστεί όταν γίνει το φράγμα. Σκέψου, αυτές οι περιοχές συνήθως είναι χορτολιβαδικές, όπως τις ονομάζουμε. Δηλαδή, πιο απλά είναι οι περιοχές εκείνες στις οποίες βόσκουν τα ζώα. Από τη στιγμή λοιπόν που θα δημιουργήσει ένα φράγμα και θα κατακλειστεί αυτή η περιοχή, όλο το τοπίο θα αλλάξει. Η περιοχή εκείνη που ήταν για βόσκηση δεν θα υπάρχει πια. Και τι πιστεύεις ότι πρέπει να ληφθεί υπόψη πριν τη δημιουργία ενός φράγματος? Θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας ότι κάθε τέτοια παρέμβαση έχει επιπτώσεις στο πολιτισμικό και στο φυσικό τοπίο. Για να το πούμε κι αλλιώς, θα πρέπει κάθε τέτοιου είδους παρέμβαση να δικαιολογεί με έναν τρόπο τις επιπτώσεις που αυτό θα έχει στο ανθρωπογενές και στο φυσικό τοπίο. Ο ΑΟΣ προβάλλεται συχνά ως ένας ποταμός ελεύθερης ροής. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Ποια είναι η σημασία όλων αυτών των ποταμών? Ο ΑΟΣ ποταμός νομίζω δικαίως προβάλλεται ως ποταμός ελεύθερης ροής. Αφού από το φράγμα του που είναι στις πηγές του μέχρι και την Αδριατική που εκβάλλει ρέει για 270 χιλιόμετρα χωρίς κανένα τεχνητό εμπόδιο. Ο ποταμός ελεύθερης ροής είναι ουσιαστικά αυτός που δεν συναντάει τεχνητά εμπόδια στο ρου του. Στην Ήπειρό μας ουσιαστικά έχουμε στα 1,2 χιλιόμετρα ποταμών περίπου 1 εκατομμύριο τεχνητά εμπόδια. Έτσι, για να το πούμε γλαφυρά δηλαδή, ανά 1 ή 2 χιλιόμετρα συναντάμε και ένα τεχνητό εμπόδιο. Αυτό αποτελεί ζήτημα για τα οικοσυστήματα αυτής της περιοχής. Αν θέλουμε έτσι να δώσουμε και κάποια παραδείγματα, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που μπορούμε να πούμε είναι τα ψάρια. Τα ψάρια κινούνται αντίθετα με το ρου του ποταμού, καλύπτουν μια πορεία για να φτάσουν στην περιοχή οτοκίας τους. Αν συναντήσουν εμπόδιο, την πορεία τους δεν μπορούν να τη συνεχίσουν. Αυτό σημαίνει ότι θα σταματήσει ένας κύκλος ζωής και προφανώς θα θέσει όλη την ύπαρξη του συγκεκριμένου είδους σε κίνδυνο. Έχει μόνο αρνητικές επιπτώσεις η δημιουργία ενός φράγματος? Δεν έχει μόνο αρνητικές επιπτώσεις. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν φράγματα τα οποία έχουν επιτελέσει σημαντικές λειτουργίες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα μπορούμε να πούμε ότι είναι το φράγμα του Μαραθώνα. Έτσι, το φράγμα του Μαραθώνα χτίστηκε και έδωσε μια λύση σε ένα τεράστιο ζήτημα που ήταν η υδροδότηση της πόλης των Αθηνών. Αυτό όμως σίγουρα δεν συμβαίνει σε όλα τα φράγματα. Συνοπτικά λοιπόν, ο ΑΟΣ είναι ποταμός ελεύθερης ροής. Είναι ο μόνος? Δεν είναι ο μόνος. Στα Βαλκάνια αυτή τη στιγμή χτυπάει αυτό που λέμε εμείς η μπλε καρδιά της Ευρώπης. Τι είναι αυτό? Είναι ένα σύστημα ποταμών και παραποτάμων που έχουν κάποια χαρακτηριστικά, έχουν πολύ καθαρά και κρυστάλλινα νερά,
Έχουν έτσι μοναδικά παραποτάμια δάση, έχουν εκπληκτικά φαράγγια, πολύ ιδιαίτερους καταράκτες. Είναι αυτό που λέμε ακόμα άγριοι ποταμοί. Ο ΑΟΣ ανήκει στην μπλε καρδιά της Ευρώπης. Ο ΑΟΣ είναι σίγουρα τμήμα της μπλε καρδιάς της Ευρώπης και νομίζω ο πιο σημαντικός ποταμός. Βικτόρια, τι σε παρακίνησε να ασχοληθείς με τον Ασπροπάρη, τι το ιδιαίτερο έχει? Γενικώς ήταν η ανάγκη που μου έφερε κοντά στον Ασπροπάρη, επειδή είχαμε αρχίσει να δούμε στην ορνηθολογική ότι ο Ασπροπάρης μάλλον δεν πήγαινε τόσο καλά όπως νομίζαμε τα προηγούμενα χρόνια. Και από εκεί ανακαλύψαμε την ανάγκη να ξεκινήσουμε ένα πρόγραμμα για την προστασία του. Και αφού ξεκίνησα να δουλεύω, εκεί είναι που ερωτεύτηκα αυτό το πουλί και τώρα ασχολούμαι με αυτό το πουλί 10 χρόνια περίπου. Το οποίο πώς είναι? Είναι λίγο σαν την μπλούζα σου. Ναι, είναι λίγο σαν την μπλούζα μου. Είναι ένα είδος τζίπας πολύ ιδιαίτερος. Είναι πιο μικρός από τα 4 είδη τζιπών που έχουμε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Είναι ο μικρότερος, είναι μοναδικός που μεταναστεύει. Και η μετανάστευση πού πάει? Ας πούμε ότι ξεκινάει από εδώ, από Ελλάδα. Ο τελικός προορισμός είναι στην Αφρική. Τα δικά μας, από ό,τι έχουμε δει, πηγαίνουν περίπου στο Τσάντ. Φεύγουν από εδώ, πηγαίνουν πάνω από τη Στεριά. Είναι ένα ταξίδι περίπου πάνω από 5.000 χιλιόμετρα. Εδώ στο χάρτη τι βλέπουμε? Βλέπουμε όλα τα πουλιά που έχουμε μαρκαρισμένα με δορυφορικούς πομπούς. Αυτές ροζ βουλίτσες μας δείχνουν η διαδρομή που έχει κάνει ο ΑΟΣ τα τελευταία 6 χρόνια. Οπότε βλέπουμε όλη τη διαδρομή που έχει ακολουθήσει από το μέρος που φωλιάσει εδώ δίπλα μέχρι την Αφρική, κοντά στο Τσάντ, στη λίμνη Τσάντ συγκεκριμένα, και μετά η επιστροφή. Όπως βλέπεις, υπάρχουν κάποια μέρη που τα επισκέπτει κάθε χρόνο. Μετά μπορούμε να δούμε, ας πούμε, πού ήταν τις τελευταίες μέρες. Εδώ, ναι. Εδώ είναι τα σύνορα. Εδώ είναι η Κόνιτσα και εδώ είναι οι διαδρομές που έχει κάνει. Η κάθε βουλίτσα είναι ένα στίγμα που έχει πάρει ο πομπός, που ήταν το πουλί εκείνη τη συγκεκριμένη ώρα, και βλέπουμε πως έχει περάσει πάνω από το ποτάμι. Πολύ πιθανό να έχει πάει και στην Ταΐστρα μας. Ποια είναι η σημασία της περιοχής του ΑΟ για την επιβίωση του Ασπροπάρη? Παλιά, σε όλη την Ελλάδα υπήρχαν ασπροπάριδες. Δηλαδή υπάρχουν καταγραφές ότι μπορεί και να υπήρχαν ακόμα και στα νησιά, ακόμα και στην Κρήτη. Τα τελευταία 40 χρόνια περίπου οι πληθυσμοί έχουν μειωθεί πάρα πολύ, όπου τώρα βρισκόμαστε με μόνο 5 ζευγάρια σε όλη την Ελλάδα. Συγκεκριμένα η αλήθεια είναι ότι μέσα στην Κόνιτσα, στην Κοιλάδα, ας το πούμε έτσι, πλέον δεν φωλιάσει κάποιο πουλί, αλλά φωλιάσει εδώ δίπλα ακριβώς στα σύνορα με την Αλβανία, και το ζευγάρι που υπάρχει εκεί, που το γνωρίζουμε εμείς και τον παρακολουθούμε μέσω δορυφορικού πομπού, έρχεται σχεδόν κάθε μέρα να τραφεί στην περιοχή. Βικτόρια, γιατί τον βαφτίσατε ΑΟ αυτόν το συγκεκριμένο Ασπροπάρη? Αυτό το πουλί το πιάσαμε εδώ, δίπλα ακριβώς από το ποτάμι, και ξέραμε ότι πηγαίνει προς την Αλβανία, δηλαδή ακολουθούσε πάνω την πορεία του ποταμιού. Οπότε σκεφτήκαμε ότι τι καλύτερο όνομα αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για μας ότι έχουμε ένα πουλί που φωλιάζει από την άλλη μεριά των συνόρων, αλλά παρόλο αυτό έρχεται κάθε μέρα εδώ. Οπότε βλέπουμε πως για αυτά τα πουλιά δεν υπάρχουν σύνορα. Αυτό σημαίνει για μας ότι πρέπει να συνεργαστούμε με τους γειτονές μας. Δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε δράσεις προστασίας εδώ για ένα είδος, όταν αυτό το είδος πηγαίνει κάθε μέρα κάπου αλλού. Οπότε πρέπει να γίνονται και στη διπλανή χώρα. Και αυτό κάνουμε με το πρόγραμμα LIFE για την προστασία του Ασπροπάρη. Έχουμε συνεργασία με 2 ΜΚΟ από την αλβανική μεριά,
οι οποίοι κάνουν και αυτοί αντίστοιχες δράσεις όπως αυτές που κάνουμε εμείς εδώ για την προστασία του είδους. Και ποιες είναι αυτές οι δράσεις? Σίγουρα κάνουμε παρακολούθηση, κάνουμε αυτό με τους πομπούς. Αυτό μας δίνει την ευκαιρία να καταλάβουμε ποιες είναι οι απειλές που έχουν αυτά τα πουλιά. Η παράνομη χρήση δηλητηριασμένων ονομάτων είναι μεγάλο πρόβλημα για το είδος. Δουλεύουμε πολύ με τους ανθρώπους της υπαίθρου. Συγκεκριμένα τους δίνουμε εργαλεία που τους βοηθάνε να προστατευτούν ενάντια στις θηρευτές που όπως μπορεί να είναι ο λύκος ή η αρκούδα. Εδώ έχουμε ένα βίντεο που δείχνει τις πορείες από πουλιά που έχουμε μαρκάρει με δορυφορικό πομπό σε Ισπανία, Πορτογαλία, τέλος πάντων σε όλη την Ευρώπη και μας δείχνουν οι πορείες που ακολουθάνε όλα αυτά τα πουλιά. Τα κίτρινα, οι κύκλοι, μας δείχνουν τα πουλιά που έχουν πεθάνει και από 220 πουλιά που έχουν μαρκαριστεί, τουλάχιστον τα 90 έχουν πεθάνει και άλλα 50 δεν ξέρουμε τι έγινε. Το πιο πιθανό είναι να πέθαναν και αυτά. Αυτό μας δείχνει πόσο σημαντικό είναι η συνεργασία με άλλες χώρες. Ένα τατού από το πρόγραμμα του Life Propari είναι ότι δουλεύουμε σε 14 χώρες, σε όλη την μεταναστευτική διαδρομή του Ασπροπάρη. Συνεργαζόμαστε με περίπου 20 οργανισμοί ΜΚΟ, άλλες εταιρείες, σε όλη αυτή την μεταναστευτική διαδρομή. Καμίλο, ποια είναι η σχέση σου με τον ΑΟ? Η σχέση μου με τον ΑΟ ξεκινάει κάπου στα μέσα της δεκαετίας του 70, όπου ήρθα πρώτη φορά στην Βοβούσα με τον παππού μου και τη γιαγιά μου. Η καταγωγή μου είναι από την Βοβούσα και τότε είδα αυτό το ποτάμι, το οποίο ήταν ένα ορμητικότατο ποτάμι. Ήταν η παρουσία του πολύ έντονη σε κάθε δραστηριότητα. Δεδομένου ότι ακουγόταν από παντού, κοιμόσουνα το βράδυ, το άκουγες, πήγαινες στην πλατεία να παίξεις μπάλα, το άκουγες, ποδήλατο, το άκουγες, ορειβασία, το άκουγες. Όταν ξαναήρθα μετά από 6-7 χρόνια, δηλαδή το 93-94, διαπίστωσα ότι κάτι είχε αλλάξει. Αλλά δεν μπορούσα να το προσδιορίσω, δεν ήξερα τι είναι. Τελικά κατάλαβα ότι ενδιάμεσα σε αυτό το διάστημα που έλειπα από εδώ, χτίστηκε το πρώτο φράγμα. Δεν ακουγόταν το ποτάμι πια. Καθόλου. Μάλλον ακουγόταν, αλλά πολύ λιγότερο. Το 2013 λοιπόν εμφανίστηκε ένα σχέδιο από το πουθενά κατασκευής δεύτερου φράγματος. Σε ένα βασικό ζωοδότη παραπόταμο του ΑΟ, το ρέμα της Βάλια Κάλντα, και τότε μαζευτήκαμε φίλοι, συγγενείς, άνθρωποι που αγαπούν την Βοβούσα και αποφασίσαμε να μετατρέψουμε την διαμαρτυρία σε δημιουργία. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα να γίνει το Φεστιβάλ Βοβούσας, το οποίο ξεκίνησε το 2013 έτσι σε επίπεδο Σαββατοκύριακο και το 2014 και μετά το 2015 και μετά μέχρι σήμερα είναι ένα μεγάλο φεστιβάλ το οποίο φιλοξενεί μουσικές εκδηλώσεις, έχει εργαστήρια, έχει ομιλίες, έχει εκθέσεις φωτογραφίας, προβολές κλπ. Ένα πολυθεματικό φεστιβάλ το οποίο έβαλε τη Βοβούσα κατά κάποιο τρόπο μέσα στο χάρτη και δημιούργησε αυτά τα αναχώματα όπως είπα προηγουμένως, όπου αυτό το σχέδιο ναι μεν μπήκε στο σιρτάρι αλλά δεν ακυρώθηκε, είμαστε πάντα σε εγρήγορση. Μάλιστα λέμε για να αστιευτούμε ότι αν ακυρωθεί αυτό το project δεν θα έχουμε και λόγο ύπαρξης. Αλεξάνδρα, ποιο είναι το καθεστώς προστασίας του ΑΟ στην Ελλάδα σήμερα? Στο ελληνικό έδαφος, το μεγαλύτερο μέρος του ΑΟ βρίσκεται εντός των ορίων του Εθνικού Πάρκου Βόρειας Πίνδου και διασχίζει στο πέρασμά του 10 περιοχές του Ευρωπαϊκού Δικτύου Προστατευόμενων Περιοχών Natura 2000.
Τα 50 από τα 70 χιλιόμετρα που ρέουν στο ελληνικό έδαφος προστατεύονται, αφήνοντας ωστόσο 20 χιλιόμετρα από το γεφύρι της Κόνιτσας μέχρι τα ελληνοαλβανικά σύνορα χωρίς προστασία. Όσον αφορά τους κύριους παραποτάμους του ΑΟ, το Βεδομάτι και το Σαραντάπορο, μόνο 9 από τα 15 χιλιόμετρα του Βεδομάτι προστατεύονται, ενώ και τα 50 χιλιόμετρα του Σαραντάπορου βρίσκονται εκτός προστασίας. Υπάρχουν σχέδια για μελλοντικές δράσεις σχετικά με την προστασία αυτών των χιλιόμετρων? Πολύ θα θέλαμε να προστατευτεί και το κομμάτι που αυτή τη στιγμή βρίσκεται εκτός καθεστώτος προστασίας. Αυτό μπορεί να υλοποιηθεί και να γίνει τώρα στην Ελλάδα, που υλοποιούνται οι ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες σε ολόκληρη τη χώρα. Επομένως, στο πλαίσιο αυτό θα μπορούσε να εξεταστεί βάσει επιστημονικών μελετών και αυτό το τμήμα του ποταμού και να ενταχθεί σε καθεστώς προστασίας. Στην Αλβανία ισχύει το ίδιο καθεστώς? Στην Αλβανία μέχρι σήμερα, αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει κάποιο καθεστώς προστασίας για τον Βιώσα, όπως ονομάζεται ο ποταμός, αφού περάσει τα ελληνοαλβανικά σύνορα. Όμως έχει ανοίξει ο διάλογος σχετικά με την προστασία του Βιώσα, κάτι το οποίο είναι πολύ ενθαρρυντικό. Σημαντική ήταν η στιγμή, πριν από κάποιο διάστημα, όταν το Υπουργείο Περιβάλλοντος της Αλβανίας δεν αδειοδότησε ένα μεγάλο υδροηλεκτρικό φράγμα που είχε σχεδιαστεί να κατασκευαστεί στο Κάλιβατς της Αλβανίας. Σε συνέχεια αυτού η κατασκευαστική εταιρεία προσέφυγε στο διοικητικό δικαστήριο και το δικαστήριο απέρριψε την προσφυγή, επομένως το έργο δεν κατασκευάστηκε. Και μιλάμε για ένα έργο βεβαίως που θα είχε μεγάλες επιπτώσεις τόσο στην Αλβανία όσο και στην Ελλάδα. Επίσης σημαντικό στην Αλβανία ήταν ότι πριν από κάποιο διάστημα ο πρόεδρος και ο πρωθυπουργός της χώρας μίλησαν δημόσια υπέρ της προστασίας του Άνω Βιώσα, μίλησαν υπέρ του να γίνει ο Άνω Βιώσα εθνικό πάρκο. Φαίνεται λοιπόν πως μετά από όλες αυτές τις προσπάθειες ο ΑΟΣ Βιώσα εντάσσεται πλέον στην ατζέντα των συζητήσεων ως ένας από τους τελευταίους ποταμούς ελεύθερης ροής, κάτι το οποίο βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει συνεργασία Ελλάδας-Αλβανίας? Υπάρχει συνεργασία Ελλάδας-Αλβανίας. Αυτή τη στιγμή ιδιωτικές πρωτοβουλίες της κοινωνίας των πολιτών συνεργάζονται για την προστασία του ποταμού και αυτό στο οποίο προσβλέπουν αυτή τη στιγμή είναι να γίνει μια διακρατική συνεργασία σε επίπεδο προστασίας του ποταμού. Ο ΑΟΣ ενδιαφέρει την Ευρώπη. Ποια είναι η πολιτική της Ευρώπης για τα ποτάμια? Η Ευρωπαϊκή Ένωση ενδιαφέρεται για τα ποτάμια ελεύθερης ροής, επομένως ενδιαφέρεται και για τον ΑΟ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση φαίνεται να έχει κατανοήσει το μεγάλο πρόβλημα που προκαλούν τα πολλαπλά εμπόδια και φράγματα στα ποτάμια της Ευρώπης και επιθυμεί να αναδείξει τους ποταμούς ελεύθερης ροής. Αυτή η πολιτική της Ευρώπης βασίζεται στην νομοθεσία που είναι αυστηρή και πιο συγκεκριμένα στην οδηγία πλαίσιο για τα ύδατα, στην οδηγία για τους οικοτόπους και τα πουλιά και στον κανονισμό για την ανάκτηση του πληθυσμού του κρισίμως κινδυνεύοντος ευρωπαϊκού χελιού. Έτσι λοιπόν η Ένωση την άνοιξη του 2020 στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας ανακοίνωσε την Ευρωπαϊκή Στρατηγική για τη Βιοποικιλότητα με ορίζοντα το 2030 και μέσω αυτής της στρατηγικής ζητάει στην ουσία, εκτός των άλλων, από τα κράτη-μέλη να απελευθερώσουν μέσα στην επόμενη δεκαετία μέχρι το 2030 τουλάχιστον 25.000 χιλιόμετρα ευρωπαϊκών ποταμών. Και αυτό μπορούν οι χώρες να το πετύχουν μέσω της απομάκρυνσης ή διευθέτησης εμποδίων όπως είναι τα φράγματα, οι εκτροπές και κάθε είδους εμπόδια. Επίσης, αυτή η στρατηγική για τη βιοποικιλότητα
προσβλέπει σε ένα διευρυμένο δίκτυο προστασίας της φύσης, τόσο εντός της Ευρώπης όσο και διεθνώς. Η Ελλάδα μπορεί μαζί με την Αλβανία να δημιουργήσουν ένα διασυνοριακό πάρκο, ένα διακρατικό πάρκο προστασίας για τον ναό Βιώσα, το οποίο μάλιστα θα είναι το πρώτο διακρατικό πάρκο ποταμού ελεύθερης ροής στην Ευρώπη.